Είμαι η Λένα Παπαδόπουλος, 34 ετών, εκπαιδευτικός στο δημοτικό σχολείο της γειτονιάς μου. Χθες το βράδυ, καθισμένη στο οικογενειακό τραπέζι, η μητέρα μου με κοίταξε κατάματα και με αποκάλεσε αποτυχία. Οι λέξεις της έπεσαν σαν σφαίρες στην καρδιά μου, ενώ η αδελφή μου Μαρία καθόταν δίπλα, απολαμβάνοντας τα συνήθη επένους για την επιτυχημένη της ζωή. Έκλαψα εκείνο το βράδυ μέχρι που τα μάτια μου στέγνωσαν. Αμφισβήτησα κάθε επιλογή που έχω κάνει, κάθε βήμα που έχω πάρει. Αλλά αυτό που δεν ήξερε η μητέρα μου εκείνη τη στιγμή ήταν ότι τα τελευταία 3 χρόνια είχα δώσει κρυφά 56.000 ευρώ για να κρατήσω το σπίτι τους όρθιο. Η αλήθεια που θα αποκαλυπτόταν θα άλλαζε τα πάντα. Η παιδική μου ηλικία ήταν γεμάτη με την αίσθηση του να βρίσκομαι πάντα στη σκιά κάποιου άλλου. Η Μαρία, μεγαλύτερη μου κατά 2 χρόνια, ήταν το χρυσό παιδί της οικογένειας από τη στιγμή που γεννήθηκε. Όταν έκανε τα πρώτα της βήματα, όλοι χειροκροτούσαν. Όταν τα έκανα εγώ, κανείς δεν το πρόσεξε καν. Θυμάμαι τα γενέθλια μου όταν έκλεισα τα 7. Η μητέρα μου είχε ξεχάσει να αγοράσει κεριά για την τούρτα. «Δεν πειράζει, Λένα», είπε. «Θα το γιορτάσουμε αύριο». Αλλά το αύριο ποτέ δεν ήρθε. Όταν η Μαρία έκλεισε τα 9, 2 εβδομάδες αργότερα, οργανώθηκε ένα μεγάλο πάρτι με 20 παιδιά, μπαλόνια και κλόουν. Στο σχολείο, όταν πήρα το βραβείο για τα καλύτερα γράμματα της τάξης μου, έτρεξα σπίτι γεμάτη ενθουσιασμό. «Μαμά, κοίτα», φώναξα, κρατώντας ψηλά το διπλωματάκι μου. Εκείνη καθάριζε τη σκόνη από τα τρόπεχια της Μαρίας στο κομοδίνο. «Ωραία κούκλα μου», μουρμούρισε χωρίς καν να γυρίσει να με κοιτάξει. «Πήγαινε να κάνεις τα μαθήματά σου». Εκείνο το διπλωματάκι κατέληξε κάπου στο σιρτάρι του. Γραφείου χωμένο κάτω από παλιά λογαριασμούς και σημειώματα. Τα τρόπεχια της Μαρίας, από την άλλη, στόλιζαν τα ράφια του καθιστικού σαν μικρά μνημεία της επιτυχίας της. Προσπαθούσα να κερδίσω την προσοχή τους με κάθε τρόπο. Έκανα τις δουλειές του σπιτιού χωρίς να μου το ζητήσουν, έφερνα άριστα βαθμούς, προσέφερα να βοηθήσω στην κουζίνα. Αλλά όσο κι αν προσπαθούσα, ήμουν πάντα το δεύτερο βιολί, η σκιά πίσω από το φωτεινό αστέρι της Μαρίας. Στις οικογενειακές φωτογραφίες η Μαρία στεκόταν πάντα στο κέντρο, ανάμεσα στους γονείς μας. Εγώ βρισκόμουν στην άκρη, χαμογελώντας αναγκαστικά, προσπαθώντας να χωρέσω στο καδράκι. Σε κάποιες φωτογραφίες, το κεφάλι μου είχε κοπεί εντελώς. Όταν έγινα 18 και πέρασα στην παιδαγωγική σχολή, νόμιζα ότι επιτέλους θα έβρισκα τη θέση μου. Ήμουν καλή μαθήτρια, αγαπητή από τους καθηγητές μου, είχα όνειρα να γίνω εκπαιδευτικός. Αλλά όταν ανακοίνωσα την επιτυχία μου στο σπίτι, η μητέρα μου απλώς είπε «Καλά, τουλάχιστον θα έχεις μια δουλειά». Η Μαρία εκείνη την εποχή σπούδαζε οικονομικά και κάθε της επιτυχία γινόταν γιορτή. Έμαθα να ζω στη σκιά. Να μην περιμένω επένους ή αναγνώριση. Έμαθα να είμαι ευχαριστημένη με τα ψίχουλα της προσοχής που μερικές φορές έπεφταν και σε μένα. Στα 34 μου είχα καταφέρει να χτίσω μια ζωή που με γέμιζε περηφάνεια, ακόμα και αν η οικογένειά μου δεν το αναγνώριζε. Εργαζόμουν ως εκπαιδευτικός στο 3ο Δημοτικό της Παλίνης για 9 χρόνια τώρα και είχα κερδίσει τον σεβασμό των συναδέλφων μου και την αγάπη των μαθητών μου. Το διαμέρισμα μου στη Γλυφάδα ήταν μικρό αλλά άνετο, διακοσμημένο με γούστο και γεμάτο βιβλία. Είχα ταξιδέψει μόνη μου σε 6 ευρωπαϊκές χώρες, είχα μάθει γαλλικά και είχα αρχίσει να παίρνω μαθήματα κεραμικής. Κάθε βράδυ που γύριζα σπίτι, ένιωθα μια γαλήνη που ήξερα ότι πολλοί άνθρωποι δεν είχαν. Οι μαθητές μου με λάτρευαν. Η μικρή Αναστασία, που είχε δυσκολίες στην ανάγνωση, είχε βελτιωθεί τόσο πολύ με τη βοήθειά μου που οι γονείς της με κάλεσαν να πιω καφέ για να με ευχαριστήσουν. Ο Νίκος, ένα παιδί που θεωρούνταν προβληματικό, είχε ανακαλύψει το ταλέντο του στη ζωγραφική χάρη στην ενθάρρυνσή μου. Στο σχολείο είχα κερδίσει 2 βραβεία για την καινοτόμο διδακτική μου μέθοδο. Το πρώτο το πήρα πριν 3 χρόνια για ένα πρόγραμμα που δημιούργησα για παιδιά με δυσλεξία. Το δεύτερο πέρυσι για την ενσωμάτωση τεχνολογίας στη διδασκαλία της ιστορίας. Κάθε φορά που έφερνα τα νέα στο σπίτι, η αντίδραση ήταν η ίδια. Ένα αδιάφορο μπράβο και αμέσως η κουβέντα στριβόταν στις επιτυχίες της Μαρίας. Η Μαρία είχε παντρευτεί έναν επιτυχημένο λογιστή και ζούσε σε μια μεγάλη βίλα στην Εκάλη.
Δεν είχε παιδιά, δεν τα ήθελε ακόμα και εργαζόταν σε μια λογιστική εταιρεία. Κάθε οικογενειακή συγκέντρωση γινόταν ευκαιρία για τους γονείς μας να επενέσουν το όμορφο σπίτι της, τη σοφή επιλογή του συζύγου της, τη σταθερή της δουλειά. «Γιατί δεν παντρεύεσαι και εσύ, Λένα?» ρωτούσε συχνά η μητέρα μου. Η Μαρία στην ηλικία σου είχε ήδη στήσει το σπίτι της. Δεν της εξηγούσα ότι είχα επιλέξει να δώσω προτεραιότητα στην καριέρα μου, ότι είχα βγει με αρκετούς άντρες αλλά δεν είχα βρει τον κατάλληλο. Δεν της έλεγα ότι ήμουν ευχαριστημένη με τη ζωή μου όπως ήταν. Το Σαββατοκύριακο είχα τη συνήθεια να πηγαίνω για καφέ με τις φίλες μου από το πανεπιστήμιο. Η Άννα και η Σοφία με εκτιμούσαν για τη διανοητική μου ικανότητα, το χιούμορ μου, την αξιοπιστία μου. Μαζί τους ένιωθα ότι οι απόψεις μου είχαν αξία, ότι οι ιστορίες μου ήταν ενδιαφέρουσες. Αλλά μόλις πατούσα το πόδι μου στο γονικό σπίτι, γινόμουν πάλι το αόρατο παιδί, εκείνη που έπρεπε να περιμένει τη σειρά της να μιλήσει, εκείνη των οποίων οι επιτυχίες ήταν αναμενόμενες και όχι αξιοσημείωτες. Ήταν τον Μάρτιο του 1990 όταν όλα άρχισαν να καταρρέουν. Ο πατέρας μου, που εργαζόταν ως τεχνικός σε μία κατασκευαστική εταιρεία για 25 χρόνια, ήρθε σπίτι με τρεμάμενα χέρια και μια λευκή ειδοποίηση στο χέρι. «Με απέλυσαν», είπε στη μητέρα μου, καθώς καθόταν βαριά στην καρέκλα της κουζίνας. Η εταιρεία είχε δηλώσει πτώχευση λόγω της πανδημίας. 30 άνθρωποι έχασαν τη δουλειά τους εκείνη την ημέρα. Στα 61 του χρόνια, ο πατέρας μου βρέθηκε ξαφνικά ανέργος για πρώτη φορά στη ζωή του. Η μητέρα μου, που δούλευε μερική απασχόληση ως γραμματέα σε ένα ιατρείο, έβγαζε μόλις 800 ευρώ το μήνα. Το στεγαστικό δάνειό τους ήταν 1.200 ευρώ μηνιαίως, συν τα τρέχοντα έξοδα. Θυμάμαι τον πανικό στη φωνή της μητέρας μου όταν με κάλεσε εκείνο το βράδυ. «Λένα, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Ο πατέρας σου ψάχνει για δουλειά, αλλά στην ηλικία του». Η φωνή της σπάραξε. «Πώς θα πληρώσουμε το σπίτι?» Η πρώτη μου σκέψη ήταν η Μαρία. Σίγουρα θα μπορούσε να βοηθήσει. Ζούσε σε άνεση με τον σύζυγό της, χωρίς παιδιά, χωρίς μεγάλες οικονομικές υποχρεώσεις. Αλλά όταν οι γονείς μας τη ρώτησαν, η απάντησή της ήταν γεμάτη δικαιολογίες. «Θα θέλαμε πολύ να βοηθήσουμε», είπε στο τηλέφωνο με εκείνο τον άκι που χρησιμοποιούσε όταν ήθελε να φανεί συμπονετική. «Αλλά ξέρετε, αγοράσαμε το εξοχικό πέρυσι και έχουμε τη δική μας δόση. Και ο Γιάννης σκέφτεται να επενδύσει στην επιχείρηση του αδελφού του». Οι δικαιολογίες συνεχίστηκαν για 5 λεπτά. Το εξοχικό στην Πάρο, η επένδυση στο εστιατόριο, τα σχέδια για ανακαίνιση του σπιτιού τους. Όλα ήταν πιο σημαντικά από τη διάσωση του γονικού σπιτιού. «Αλλά θα προσφέρω ηθική υποστήριξη», υποσχέθηκε. «Θα βρούμε λύση όλοι μαζί». Ηθική υποστήριξη. Οι λέξεις αντιχούσαν κούφια στα αυτιά μου. Εκείνη τη νύχτα, καθισμένη στο διαμέρισμά μου, έκανα υπολογισμούς. Είχα αποταμιεύσει 22.000 ευρώ σε μια προθεσμιακή κατάθεση και άλλα 8.000 στον τρεχούμενο λογαριασμό μου. Δεν ήταν πολλά, αλλά θα μπορούσαν να καλύψουν τους στεγαστικούς λογαριασμούς για αρκετούς μήνες μέχρι ο γκέι πατέρας μου να βρει δουλειά. Την επόμενη ημέρα τους κάλεσα. «Μαμά, θα βοηθήσω εγώ», είπα. «Θα στείλω χρήματα για το στεγαστικό δάνειο μέχρι ο μπαμπάς να βρει κάτι». Η ανακούφιση στη φωνή της ήταν τόσο ξεκάθαρη που μου έσπασε την καρδιά. «Λένα μου, είσαι σίγουρη?» «Δεν. Θέλουμε να σε επιβαρύνουμε». «Είμαστε οικογένεια», απάντησα. «Αυτό κάνουν οι οικογένειες». Εκείνη την ημέρα μετέφερα 3.000 ευρώ στον λογαριασμό τους. Ήταν η αρχή ενός δρόμου που δεν φανταζόμουν πόσο μακρύς και οδυνηρός θα ήταν. Η απόφασή μου να βοηθήσω δεν ήρθε εύκολα. Κάθισα στο μικρό μου γραφείο εκείνο το βράδυ, κοιτάζοντας τον υπολογιστή και τους τραπεζικούς μου λογαριασμούς. Τα χρήματα που είχα αποταμιεύσει προορίζονταν για ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα, ίσως κάποιες διακοπές στο εξωτερικό. Ή για ασφάλεια σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Τώρα η έκτακτη ανάγκη είχε έρθει, αλλά όχι για μένα. Σκέφτηκα τη Μαρία και τις δικαιολογίες της. Το εξοχικό στην Πάρο που είχε αγοράσει με τον σύζυγό της κόστιζε 400.000 ευρώ. Την είχα δει να ποστάρει φωτογραφίες στο Instagram, μία υπέροχη βίλα με πισίνα και θέα στη θάλασσα.
Μία μόνο δόση από αυτό το εξοχικό θα έσωζε το σπίτι των γονιών μας για 6 μήνες. Αλλά η Μαρία είχε άλλες προτεραιότητες. Πάντα τις είχε. Έκλεισα τα μάτια και σκέφτηκα τον πατέρα μου. Τον θυμόμουν να δουλεύει υπερορίες όταν ήμουν μικρή. Να γυρίζει σπίτι, κουρασμένος αλλά πάντα με ένα χαμόγελο για εμάς. Όταν ήθελα ένα ποδήλατο για τα γενέθλιά μου, δούλεψε Σαββατοκύριακα για 2 μήνες για να το αγοράσει. Όταν η Μαρία ήθελε ένα πιάνο, παρήγγειλε δεύτερη βάρδια για να το πληρώσει. Αξίζει την προσπάθεια, σκέφτηκα. Αξίζει τη θυσία. Η πρώτη μεταφορά ήταν 1.200 € ακριβώς το ποσό της μηνιαίας δόσης του στεγαστικού δανείου. Πληκτρολόγησα τον αριθμό λογαριασμού τους και σταμάτησα για μια στιγμή πριν πατήσω. Αποστολή. Ήταν περισσότερα χρήματα από ό,τι έβγαζα σε μια εβδομάδα. Πάτησα το κουμπί. Δεν τους είπα τίποτα. Στο μυαλό μου ήταν προσωρινό. Ο πατέρας μου θα έβρισκε δουλειά σε 1-2 μήνες το πολύ και εγώ θα σταματούσα να στέλνω χρήματα. Θα είχα βοηθήσει την οικογένειά μου στη δύσκολη στιγμή και όλα θα γύριζαν στο φυσιολογικό. Την επόμενη εβδομάδα η μητέρα μου με κάλεσε συγκινημένη. «Λένα, δεν ξέρω πώς, αλλά καταφέραμε να πληρώσουμε το δάνειο αυτό το μήνα. Ο πατέρας σου βρήκε κάποια μικροδουλειά και...» Την άκουσα να εξηγεί πώς τα κατάφεραν. Και ένιωσα ένα παράξενο κενό στο στομάχι. Δεν με είχε συνδέσει καθόλου με την πληρωμή. Δεν είχε σκεφτεί καν ότι μπορεί εγώ να είχα βοηθήσει. «Μπράβο, μαμά», είπα απλά. «Χαίρομαι που τα καταφέρατε». Το δεύτερο μήνα έστειλα άλλα 1.200 €. Και τον τρίτο. Κάθε φορά, η μητέρα μου με καλούσε για να μου πει πώς τα κατάφεραν με κάποιον τρόπο. Κάποια μικροδουλειά του πατέρα, κάποια μικρή οικονομία, κάποια ευλογία από τον Θεό. Ποτέ έχω. Σιγά σιγά άρχισα να συνειδητοποιώ ότι δεν ήθελα να με ευχαριστήσουν. Ήθελα να με δουν. Ήθελα να αναγνωρίσουν ότι υπήρχα, ότι είχα αξία, ότι ήμουν κάτι περισσότερο από την αποτυχημένη κόρη που δεν είχε παντρευτεί ή χτίσει μια αξιοπρεπή ζωή. Αλλά αυτή η αναγνώριση δεν ερχόταν. Κάθε μήνα, αόρατα χρήματα έφευγαν από τον λογαριασμό μου και κάπως, μαγικά, το σπίτι τους γλίτωνε από την κατάσχεση. Και κάθε μήνα, εγώ γινόμουν λίγο πιο αόρατη. Αλλά συνέχισα να στέλνω. Γιατί ήταν η οικογένειά μου. Γιατί τους αγαπούσα. Γιατί ήλπιζα ότι κάποια μέρα θα με έβλεπαν πραγματικά. 6 μήνες αργότερα, η κατάσταση επιδεινώθηκε δραματικά. Ο πατέρας μου είχε βρει μόνο κάποιες περιστασιακές δουλειές, 1 εβδομάδα εδώ, 1 εκεί, που του έφερναν μόλις 400 με 500 € το μήνα. Οι δικές μου μεταφορές κράτησαν το σπίτι τους για 6 μήνες, αλλά οι υπόλοιποι λογαριασμοί άρχισαν να συσσωρεύονται. Το τηλέφωνο της μητέρας μου εκείνο το πρωινό του Σεπτέμβρη θα το θυμάμαι για πάντα. Η φωνή της ήταν κομμένη από το κλάμα. «Λένα, ήρθε χαρτί από την τράπεζα. Λένε ότι αν δεν πληρώσουμε όλα τα ληξιπρόθεσμα μέχρι τέλος του μήνα, θα προχωρήσουν σε κατάσχεση του σπιτιού». Τα χέρια μου άρχισαν να τρέμουν καθώς κρατούσα το τηλέφωνο. «Πόσα χρωστάτε συνολικά?» «38.000 €», ψέλισε. «18.000 για τις δόσεις που δεν πληρώσαμε πριν αρχίσεις να μας βοηθάς και άλλα 20.000 που προσθέθηκαν με τους τόκους και τις προσαυξήσεις». Το στομάχι μου γύρισε. 38.000 €. Ήταν περισσότερα από ό,τι έβγαζα σε 2 χρόνια. «Τι λέει η Μαρία?» ρώτησα, ελπίζοντας ότι η αδελφή μου θα έβρισκε επιτέλους τον τρόπο να βοηθήσει. «Την καλέσαμε χθες το βράδυ», είπε η μητέρα μου με σπασμένη φωνή. Είπε ότι δεν μπορεί να δανειστεί τόσα πολλά χρήματα. Ότι θα έβαζε σε κίνδυνο τη δική της οικονομική ασφάλεια. Η οικονομική της ασφάλεια. Η βίλα, στην Εκάλη, το εξοχικό στην Πάρο, τα 2 αυτοκίνητα, οι διακοπές 2 φορές το χρόνο. Αυτή ήταν η οικονομική ασφάλεια που δεν μπορούσε να ρισκάρει για το σπίτι όπου μεγάλωσε. «Λένα», συνέχισε η μητέρα μου, «ξέρω ότι είναι πολλά χρήματα. Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Ίσως να πρέπει να πουλήσουμε το σπίτι και να νοικιάσουμε κάτι μικρότερο». Η σκέψη να χάσουν το σπίτι τους με συγκλώνησε περισσότερο από ό,τι περίμενα. Το σπίτι στους αμπελόκηπους όπου μεγάλωσα, όπου ήταν όλες οι παιδικές μου αναμνήσεις, καλές και κακές. Το σπίτι που ο πατέρας μου είχε αγοράσει όταν ήταν 30 ετών και το πλήρωνε επί 25,
χρόνια. Μαμά. Είπα και η φωνή μου ακουγόταν πιο σταθερή από ό,τι ένιωθα θα βρούμε λύση. Δώσε μου λίγο χρόνο να σκεφτώ. Εκείνο το βράδυ κάθισα με τον υπολογιστή μου και άρχισα να κάνω υπολογισμούς που θα άλλαζαν για πάντα τη ζωή μου. Είχα 22.000 ευρώ στην προθεσμιακή κατάθεση και άλλα 5.000 στον τρεχούμενο λογαριασμό. Δεν έφταναν. Αλλά η διδακτορική μου διατριβή που είχα γράψει για την ειδική αγωγή είχε κερδίσει ένα βραβείο από το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Μαζί με το βραβείο ερχόταν ένα χρηματικό έπαθλο 10.000 ευρώ που δεν είχα ακουμπήσει ποτέ. Το είχα αφήσει σε έναν ξεχωριστό λογαριασμό, σκεπτόμενοι ότι κάποια μέρα θα το χρησιμοποιούσα για κάτι ειδικό. Τώρα ήξερα τι ήταν αυτό το ειδικό. Την επόμενη ημέρα πήγα στην τράπεζα και κλείδωσα την προθεσμιακή κατάθεση. Μετέφερα όλα μου τα χρήματα σε έναν λογαριασμό και έκανα μία μεταφορά 38.000 ευρώ. Την ίδια ημέρα, η μητέρα μου με κάλεσε κλαίγοντας από χαρά. «Λένα, δεν το πιστεύω. Έγινε θαύμα. Κάποιος ανώνυμος πλήρωσε όλα τα χρέη μας. Η τράπεζα μας κάλεσε να μας πει ότι ο λογαριασμός μας είναι ξεκάθαρος». «Τι εννοείς ανώνυμος?» ρώτησα. Αν και ήξερα ήδη την απάντηση. «Δεν ξέρουμε ποιος το έκανε. Ο τραπεζικός είπε ότι δεν μπορεί να μας δώσει πληροφορίες. Κάποιος άγγελος μας έσωσε. Λένα. Κάποιος που μας αγαπά πολύ». Κρέμασα το τηλέφωνο και κάθισα στην κουζίνα μου, κοιτώντας τον άδειο λογαριασμό μου στην οθόνη. Ήμουν ο άγγελός τους. Αλλά κανείς δεν το ήξερε. Ήμουν αόρατη ακόμα και ο σωτήρας. Αφού έδωσα 38.000 ευρώ για να σώσω το σπίτι τους, βρέθηκα με λιγότερα από 3.000 ευρώ στον λογαριασμό μου. Για πρώτη φορά στα ενήλικα χρόνια μου, ένιωθα την πίεση της οικονομικής ανασφάλειας. Αλλά το χειρότερο δεν είχε έρθει ακόμα. 3 εβδομάδες αργότερα, η μητέρα μου με κάλεσε πάλι. «Λένα, ο πατέρας σου ακόμα δεν βρήκε μόνιμη δουλειά. Το δάνειο τώρα είναι καθαρό, αλλά τι θα κάνουμε για τις επόμενες δόσεις?» Συνειδητοποίησα ότι η διάσωση δεν ήταν μία εφάπαξ πράξη. Ήταν η αρχή μιας μακροχρόνιας δέσμευσης που δεν είχα προβλέψει. Την επόμενη μέρα πήγα στο σχολείο και μίλησα με τη διευθύντρια. «Κυρία Μαρκάκη, υπάρχει δυνατότητα να πάρω κάποια επιπλέον μαθήματα. Ιδιαίτερα οι μαθήματα ενισχυτικής διδασκαλίας». Με κοίταξε περίεργα. «Φυσικά, Λένα. Αλλά δεν χρειαζόσουν επιπλέον εισόδημα μέχρι τώρα». «Όλα καλά. Θέλω να αποταμιεύσω για μερικά επιπλέον έξοδα». Ψεμάτισα. Σε μία εβδομάδα είχα βρει 4 παιδιά για ιδιαίτερα μαθήματα. 2 φορές την εβδομάδα δίδασκα τη μικρή Αλεξάνδρα, που είχε δυσκολίες στα μαθηματικά. 3 φορές τον Κωστή, που προετοιμαζόταν για τις εξετάσεις του γυμνασίου. Και κάθε Σάββατο πρωί δούλευα με μια ομάδα 4 παιδιών που χρειάζονταν βοήθεια στα ελληνικά. Τα ιδιαίτερα μαθήματα μου έφερναν επιπλέον 800 ευρώ το μήνα. Μαζί με τον μισθό μου από το σχολείο, τώρα έβγαζα 2.400 ευρώ. Αφού έπληρωνα τα δικά μου έξοδα 800 ευρώ ενίκιο, 3-4 χιλιάδες για φαγητό και λογαριασμούς μου έμεναν περίπου 1.000 ευρώ το μήνα. Αυτά τα 1.000 ευρώ πήγαιναν απευθείας στον λογαριασμό των γονιών μου. Η ζωή μου άλλαξε ριζικά. Δεν έτρωγα πια έξω με τις φίλες μου. Τα Σαββατοκύριακα, αντί να πηγαίνω για καφέ ή σινεμά, δίδασκα ιδιόρθωνα τετράδια για τα ιδιαίτερα μαθήματα. Ακύρωσα τη συνδρομή μου στο γυμναστήριο και άρχισα να τρέχω στο πάρκο. Σταμάτησα να αγοράζω βιβλία και έγινα μέλος της δημόσιας βιβλιοθήκης. Τα ρούχα μου τα έπαιρνα πλέον από outlet ή σε εκπτώσεις. Οι διακοπές που είχα προγραμματίσει για το καλοκαίρι στην Κρήτη ακυρώθηκαν. Αντί για αυτό, πέρασα τα 3 εβδομάδα των διακοπών μου δίνοντας εντατικά μαθήματα σε παιδιά που έπρεπε να δώσουν επαναληπτικές εξετάσεις. Κάθε βράδυ, καθώς μέτραγα τα έξοδά μου στο μικρό σημειωματάριο που κρατούσα, αισθανόμουν μία παράξενη ικανοποίηση. Κατάφερνα να στηρίζω την οικογένειά μου. Κατάφερνα να κρατώ όρθιο το σπίτι όπου μεγάλωσα. Αλλά η μοναξιά ήταν συντριπτική. Δεν μπορούσα να πω σε κανέναν τι έκανα. Η Άννα και η Σοφία με ρωτούσαν γιατί είχα γίνει τόσο απομάκρη, γιατί δεν βγαίναμε πια μαζί. Τους έλεγα ότι είχα πολλή δουλειά, ότι προσπαθούσα να αποταμιεύσω χρήματα. «Γιατί?» με ρώτησε η Άννα μια μέρα. «Για το μέλλον», απάντησα αόριστα. «Το μέλλον. Ποιο μέλλον?»
Κάθε μήνα έδινα όλες μου τις οικονομίες σε μια οικογένεια που ούτε καν ήξερε ότι τη βοηθούσα. Δεν είχα σχέδια. Δεν είχα όνειρα. Δεν είχα ελπίδες για κάτι καλύτερο. Είχα μόνο την επόμενη δόση που έπρεπε να πληρώσω. Μερικές φορές, καθώς κοιτούσα τον υπολογιστή και έτοιμαζα τη μηνιαία μεταφορά, σκεφτόμουν τι θα γινόταν αν απλώς σταματούσα. Αν άφηνα την οικογένειά μου να αντιμετωπίσει μόνη της τις συνέπειες. Αλλά μετά θυμόμουν τη φωνή της μητέρας μου όταν νόμιζε ότι θα έχαναν το σπίτι. Το τρέμουλο στα λόγια της, τον πανικό, την απελπισία. Και ήξερα ότι δεν μπορούσα να το κάνω. Έτσι συνέχισα, μήνα με τον μήνα, να στέλνω κρυφά χρήματα και να ζω με τα ψίχουλα που μου έμεναν. Και κάθε μήνα που περνούσε, γινόμουν λίγο πιο αόρατη, λίγο πιο μόνη, λίγο πιο χαμένη στη σκιά μιας οικογένειας που δεν με έβλεπε. Μέσα σε λίγους μήνες, η οικογένειά μου είχε μεταμορφωθεί από απελπισμένη σε αισιόδοξη. Οι μηνιαίες τηλεφωνικές κλήσεις της μητέρας μου άλλαξαν τόνο ριζικά. «Λένα μου, δεν ξέρεις τι θαύμα γίνεται. Κάθε μήνα. Κάπως τα καταφέρνουμε να πληρώσουμε το δάνειο. Ο Θεός μας προστατεύει», έλεγε με φωνή γεμάτη ευγνωμοσύνη. Κάθε φορά που άκουγα αυτές τις λέξεις, ένιωθα ένα δάγκωμα στο στομάχι. Ο Θεός. Όχι η Λένα που δούλευε 14 ώρες την ημέρα. Όχι η Λένα που είχε ακυρώσει κάθε προσωπική της χαρά για να κρατήσει όρθιο το σπίτι τους. «Τι κάνει ο μπαμπάς με τη δουλειά?» ρωτούσα κάθε φορά. «Βρίσκει μικρές δουλειές εδώ και εκεί. Καμιά φορά πατώματα, καμιά φορά βοηθά σε μετακομίσεις. Βγάζει τις βασικές μας ανάγκες. Και μετά, κάπως το δάνειο πληρώνεται μόνο του». Το δάνειο πληρωνόταν μόνο του. 22 συνεχόμενες μηνιαίες μεταφορές από τον δικό μου λογαριασμό. Και ήταν θαύμα. Αλλά το χειρότερο έρχονταν στις οικογενειακές συγκεντρώσεις. Όταν πηγαίναμε όλοι, μαζί για φαγητό, κάτι που γινόταν συχνότερα τώρα, που δεν είχαν πια οικονομικές ανησυχίες, Μαρία κάθονταν στο τραπέζι σαν βασίλισσα. «Τι καλά που τα καταφέρατε με το σπίτι», έλεγε στους γονείς μας, πίνοντας το κρασί της με νόστιμες γουλιές. «Όταν μου ζητήσατε βοήθεια, ήξερα ότι θα βρείτε τον τρόπο. Εσείς πάντα ήσασταν δυνατοί». Οι γονείς μας χαμογελούσαν και έγνεψαν. «Έχεις δίκιο, Μαρία. Δεν χρειαστήκαμε τελικά τη βοήθεια κανενός. Τα καταφέραμε μόνοι μας». Εγώ καθόμουν στο τραπέζι, τρώγοντας το φθηνότερο πιάτο από το μενού, είχα μάθει να μετράω κάθε ευρώ και άκουγα την οικογένειά μου να γιορτάζει την αυτάρκειά τους. Η Μαρία κέρδιζε εύσημα για την ηθική υποστήριξη που είχε προσφέρει. Το σημαντικό, έλεγε με το γλυκό χαμόγελό της, είναι ότι ήμουν εκεί για εσάς ψυχολογικά. Οι οικογένειες πρέπει να στηρίζουν η μία την άλλη, ακόμα και αν δεν μπορούν να βοηθήσουν οικονομικά. Η ψυχολογική υποστήριξη. 2 τηλεφωνήματα το μήνα για να ρωτήσει «Πώς πάτε?» και μια επίσκεψη κάθε 2 μήνες για φαγητό. Αυτή ήταν η συνεισφορά της Μαρίας στη διάσωση του οικογενειακού σπιτιού. Κάποια βραδιά, καθώς τελείωνα τη διόρθωση των τετραδίων για τα ιδιαίτερα μαθήματα, ήταν 10 το βράδυ και είχα ξεκινήσει από τις 6 το πρωί, έπαιρνα το τηλέφωνο και σκεφτόμουν να τους καλέσω. Να τους πω την αλήθεια. Να τους εξηγήσω ότι δεν ήταν θαύμα, ούτε αυτάρκεια, ούτε ευλογία. Ήταν η Λένα. Η αποτυχημένη, άγαμη, αόρατη Λένα που τους έσωζε κάθε μήνα. Αλλά μετά σκεφτόμουν τι θα γινόταν αν το έκανα. Θα ένιωθαν ενοχές. Θα με ευχαριστούσαν. Ή θα γινόμουν απλώς μια ακόμα υποχρέωση. Κάτι που θα τους ενοχλούσε κάθε φορά που θα με έβλεπαν. Το χειρότερο από όλα ήταν ότι είχα αρχίσει να βρίσκω μια παράδοξη ικανοποίηση στη μυστικότητα. Ήμουν ο αόρατος φύλακας άγγελος της οικογένειας μου. Ήμουν η σιωπηλή ηρωίδα που κρατούσε όλα τα κομμάτια μαζί χωρίς κανείς να το ξέρει. Αλλά βαθιά μέσα μου ήξερα την αλήθεια. Δεν ήμουν άγγελος. Ήμουν μια γυναίκα που πεινούσε για αναγνώριση τόσο πολύ που προτιμούσε να υποφέρει σιωπηλά παρά να ρισκάρει την απόρριψη. Και κάθε μήνα που περνούσε, αυτή η σιωπηλή μοναξιά γινόταν βαρύτερη. 2 χρόνια πέρασαν. 2 χρόνια κρυφών μεταφορών, 2 χρόνια διπλής δουλειάς, 2 χρόνια ζωής στα όρια της οικονομικής επιβίωσης. Αλλά οι οικονομικές ανάγκες της οικογένειας μου δεν σταματούσαν στο στεγαστικό δάνειο. Τον Φεβρουάριο του 2023
Η μητέρα μου διαγνώστηκε με διαβήτη τύπου 2. Οι ιατρικές εξετάσεις, τα φάρμακα, οι τακτικές επισκέψεις στον ενδοκρινολόγο, όλα αυτά κόστιζαν. Η κρατική ασφάλιση κάλυπτε τα βασικά, αλλά υπήρχαν πάντα επιπλέον έξοδα. Λένα, χρειάζομαι 200 € για τις καινούριες εξετάσεις που είπε ο γιατρός, με καλούσε η μητέρα μου κάθε 2 μήνες. Και τα καινούρια φάρμακα κοστίζουν 100 € το μήνα. Κάθε φορά έστελνα τα χρήματα χωρίς δισταγμό. Η υγεία της ήταν πιο σημαντική από τις δικές μου αγωνίες. Τον Μάιο έσπασε η παλιά τηλεόραση του καθιστικού. 20 χρόνια είχε, Λένα. Δεν αξίζει να τη φτιάξουμε. Αλλά τι να κάνουμε χωρίς τηλεόραση. 500 € για μια καινούρια. Τον Ιούλιο, το ψυγείο άρχισε να κάνει παράξενους θορύβους. Ο τεχνικός είπε ότι θα σπάσει σύντομα. Πρέπει να αγοράσουμε καινούριο πριν χαλάσουν όλα τα τρόφιμα. 800 €. Τον Σεπτέμβριο διέρευσε η ταράτσα μετά από μια καταιγίδα. Αν δεν τη φτιάξουμε τώρα, θα μπει η βροχή μέσα στο σπίτι και θα γίνουν ζημιές χιλιάδων ευρώ. 1.002 γεύμουλος ευρώ για τη ΓΕΜ. Στεγάνωση. Κάθε έκτακτη ανάγκη γινόταν ένα ακόμα SOS τηλεφώνημα προς εμένα. Και κάθε φορά ήμουν εκεί για να βοηθήσω. Δεν με ρωτούσαν ποτέ αν είχα τα χρήματα, δεν με ρωτούσαν αν μπορούσα να τα αντέξω οικονομικά. Απλώς μου έλεγαν την ανάγκη και περίμεναν τη λύση. Η λύση ήμουν πάντα εγώ. Για να καλύψω όλα αυτά τα έκτακτα έξοδα, έπρεπε να βρω περισσότερες πηγές εισοδήματος. Άρχισα να δίνω μαθήματα και τα Σαββατοκύριακα. Δέχτηκα να διορθώνω εργασίες για άλλους καθηγητές με αμοιβή. Έγραψα άρθρα για εκπαιδευτικά περιοδικά στον ελεύθερο μου χρόνο. Ο ελεύθερος μου χρόνος. Τι αστείο! Δεν είχα ελεύθερο χρόνο πια. Η ζωή μου ήταν μία ατέρμονη αλυσίδα εργασίας, προγραμματισμού μαθημάτων, διόρθωσης τετραδίων και υπολογισμού πόσα χρήματα μπορούσα να στείλω στην οικογένειά μου. Κάθε βράδυ έπεφτα στο κρεβάτι εξαντλημένη. Τα χέρια μου είχαν μόνιμα κατσαρά από το γράψιμο, τα μάτια μου είχαν βαθιές σκιές από την αγρυπνία και η πλάτη μου πονούσε από τις πολλές ώρες καθίσιμου σε γραφεία. Αλλά κάθε φορά που άκουγα την ανακούφιση στη φωνή των γονιών μου όταν τους έλεγα ότι θα βοηθήσω με τα έκτακτα έξοδα, ένιωθα ότι αξίζε τον κόπο. Ήμουν η σταθερά τους, η ασφάλειά τους, η εγγύησή τους ότι ό,τι κι αν συνέβαινε, θα υπήρχε λύση. Το πρόβλημα ήταν ότι γινόμουν η λύση σε όλα. Όχι μόνο στα μεγάλα προβλήματα, αλλά και στα μικρά ενοχλήματα της καθημερινότητας. Αν χρειάζονταν καινούρια μπλούζα η μητέρα μου για ένα γάμο, με καλούσε. Αν ο πατέρας μου ήθελε να πάει στον οδοντίατρο, με καλούσε. Αν χρειάζονταν βενζίνη για το αυτοκίνητο για να πάνε σε μια οικογενειακή εκδήλωση, με καλούσαν. Σιγά σιγά, είχα γίνει όχι απλώς η κόρη τους, αλλά ο προσωπικός τους τραπεζίτης. Η διαφορά ήταν ότι κανένας τραπεζίτης δεν δούλευε δωρεάν και χωρίς αναγνώριση. Κάποιες φορές, όταν κοιτούσα τον τραπεζικό μου λογαριασμό και έβλεπα πόσα χρήματα είχα δώσει συνολικά, τώρα το ποσό ξεπερνούσε τις 50.000 ευρώ. Αναρωτιόμουν τι θα είχα καταφέρει αν είχα επενδύσει όλα αυτά τα χρήματα στον εαυτό μου. Θα είχα ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα. Θα είχα ταξιδέψει στους προορισμούς που ονειρευόμουν. Θα είχα χρήματα για ένα μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. Θα είχα ασφάλεια για το μέλλον μου. Ανταυτού, είχα την ικανοποίηση να ξέρω ότι η οικογένειά μου ζούσε άνετα χάρη στη σιωπηλή θυσία μου. Και κάθε μέρα που περνούσε, αυτή η ικανοποίηση έμοιαζε λιγότερο αξιόλογη και περισσότερο σαν μία κατάρα που είχα βάλει στον εαυτό μου. Ήταν Κυριακή, 15 Οκτωβρίου 2023. Η μητέρα μου είχε καλέσει όλη την οικογένεια για δείπνο στο σπίτι για να γιορτάσουμε τα 75 γενέθλια του πατέρα μου. Την εβδομάδα που πέρασε, είχα στείλει 250 ευρώ για τα ψώνια του γιορτινού τραπεζιού, αν και κανείς δεν ήξερε από πού είχαν έρθει αυτά τα επιπλέον χρήματα. Ξύπνησα εκείνο το πρωί με μία παράξενη αίσθηση προσδοκίας. Μπορεί επιτέλους να ήταν η μέρα που θα με έβλεπαν διαφορετικά. Μπορεί η θερμότητα του οικογενειακού περιβάλλοντος να με έκανε να νιώσω ότι ανήκω κάπου. Επέλεξα να φορέσω το καλύτερό μου φόρεμα, ένα μπλε φόρεμα που είχα αγοράσει σε έκπτωση πριν 2 χρόνια και που φορούσα μόνο σε ειδικές περιστάσεις.
Πέρασα επιπλέον χρόνο να χτενίσω τα μαλλιά μου και να βάλω το λίγο μακιγιάζ που είχα. Στο δρόμο για το σπίτι των γονιών μου, σταμάτησα σε ένα ανθοπολείο και αγόρασα ένα όμορφο μπουκέτο με λευκά τριαντάφυλλα για τη μητέρα, τεν μου. 30 €, σχεδόν το κόστος του φαγητού μου για 2 μέρες, αλλά ήθελα να κάνω μια χειρονομία που θα την ευχαριστούσε. Όταν έφτασα στο σπίτι, η Μαρία είχε ήδη φτάσει με τον σύζυγό της Γιάννη. Καθόταν στο καθιστικό, ντυμένη σε ένα ακριβό κοστούμι που αναγνώρισα από τις φωτογραφίες της στο Instagram και κρατούσε ένα ποτήρι κρασί στο χέρι. «Λένα», φώναξε η μητέρα μου όταν μπήκα. «Επιτέλους ήρθες». Η Μαρία μας έλεγε για το νέο πρόγραμμα που ανέλαβε στη δουλειά της. Έδωσα το μπουκέτο στη «Μητέρα μου». «Για εσένα, μαμά». «Όχ, ευχαριστώ κούκλα», είπε, κοιτάζοντας τα λουλούδια για μια στιγμή πριν τα αφήσει στο τραπεζάκι. «Πήγαινε να καθίσεις». Η Μαρία μας εξηγούσε πώς θα διαχειριστεί έναν προϋπολογισμό 100.000 € για το νέο της πρόγραμμα. Κάθισα στη γωνία του καναπέ και άκουσα τη Μαρία να περιγράφει τις επαγγελματικές της επιτυχίες. Κάθε λέξη της συναντούσε ενθουσιώδη επένους από τους γονείς μας. «Τόσο νέα και ήδη να διαχειρίζεται τέτοια ποσά», έλεγε ο πατέρας μου, κουνώντας το κεφάλι, με θαυμασμό. «Πάντα ήξερα ότι η Μαρία θα πετύχει», πρόσθεσε η μητέρα μου. Από μικρή έδειχνε σημάδια ηγετικότητας. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, η συζήτηση συνέχισε να περιστρέφεται γύρω από τη Μαρία. Το όμορφο σπίτι της, τα σχέδιά της για διακοπές στην Ιταλία, τη νέα της τσάντα που είχε αγοράσει. «Και εσύ, Λένα?» με ρώτησε ο Γιάννης σε μια σπάνια στιγμή που η προσοχή στράφηκε προς εμένα. «Τι κάνεις στη δουλειά?» «Τα ίδια», απάντησα απλά. «Διδάσκω, προετοιμάζω μαθήματα». «Ωραία», είπε και αμέσως γύρισε την προσοχή του πίσω στη Μαρία. Καθώς τελείωνε το δείπνο, ένιωσα μια οικία μελαγχολία να με κατακλείζει. Ήμουν πάλι στην άκρη, πάλι αόρατη, πάλι ασήμαντη. Τα 30 € που είχα ξοδέψει για τα λουλούδια έμοιαζαν τώρα σαν μια παιδική προσπάθεια να κερδίσω προσοχή. Αλλά το χειρότερο δεν είχε έρθει ακόμα. Καθώς η μητέρα μου μάζευε τα πιάτα, κοίταξε προς εμένα και είπε κάτι που θα άλλαζε τα πάντα. «Λένα, πότε επιτέλους θα κάνεις κάτι με τη ζωή σου?» Η Μαρία στην ηλικία σου είχε ήδη στήσει το σπίτι της και είχε καριέρα. Εσύ ακόμα κάνεις τη δασκάλα και ζεις μόνη σου σαν αποτυχία. Η λέξη αποτυχία έπεσε στο τραπέζι σαν βόμβα. Η λέξη αποτυχία κρέμασε στον αέρα σαν μια κατάρα. Το τραπέζι έγινε ξαφνικά σιωπηλό. Ο Γιάννης κοίταξε άβολα το πιάτο του. Ο πατέρας μου συνέχισε να τρώει σαν να μην είχε ακούσει τίποτα. Η Μαρία είχε ένα μικρό, ικανοποιημένο χαμόγελο στα χείλη της. «Μαμά?» ψέλισα, νιώθοντας το πρόσωπό μου να φλέγεται. «Τι μαμά?» συνέχισε εκείνη, σκουπίζοντας το τραπέζι με απότομες κινήσεις. «Είσαι 34 ετών. Λένα. Η Μαρία στην ηλικία σου είχε παντρευτεί έναν καλό άντρα. Είχε αγοράσει σπίτι. Είχε χτίσει καριέρα. Κοίτα την τώρα. Διαχειρίζεται προϋπολογισμούς εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ. Κάθε λέξη ήταν σαν μαχαιριά. Κοίταξα τη Μαρία, που είχε σκύψει το κεφάλι με ψεύτικη μετριοφροσύνη. «Δεν είναι έτσι, μαμά», είπε η Μαρία με γλυκιά φωνή. «Η Λένα κάνει σημαντική δουλειά. Η εκπαιδευτική είναι πολύτιμη για την κοινωνία». Αλλά οι λέξεις της ήχησαν κούφιες, σαν να τις έλεγε από ευγένεια. «Αχ, ναι», συνέχισε η μητέρα μου. «Δασκάλα στο δημοτικό, 1.300 € το μήνα. Πώς θα χτίσει ζωή με αυτά? Πώς θα παντρευτεί? Τι άντρας θέλει μια γυναίκα που δεν έχει τίποτα να προσφέρει?» «Δεν έχω τίποτα να προσφέρω». Η φωνή μου τρέμει. «Τι έχεις, Λένα?» «Ένα μικρό διαμερίσμα που νοικιάζεις, έναν μισθό επιβίωσης, καμία προοπτική. Δεν έχεις καν αποταμιεύσει για ένα δικό σου σπίτι. Σε τι χρησιμεύει όλη αυτή η εκπαίδευση αν δεν μπορείς να κάνεις τίποτα πρακτικό με τη ζωή σου?» Κάθε λέξη με τραυμάτιζε βαθύτερα. Αν μόνο ήξερε που πήγαιναν όλες οι οικονομίες μου. Αν μόνο ήξερε ότι η δική της οικονομική άνεση εξαρτιόταν από τη δασκάλα με τον μισθό επιβίωσης. «Κοίτα τη Μαρία», συνέχισε η μητέρα μου. «Αυτή ξέρει τι θέλει από τη ζωή. Αυτή έχει στόχους, σχέδια.
Επιτυχίες. Εσύ τι έχεις? Τι έχεις να δείξεις για τα 34 χρόνια της ζωής σου? Ένιωσα τα μάτια μου να γεμίζουν δάκρυα. Το κενό πιάτο μπροστά μου, είχα χάσει την όρεξή μου από τη στιγμή που άρχισε η επίθεση, έγινε. Θολό. «Μαμά, σταμάτα», είπε τελικά ο πατέρας μου, αλλά η φωνή του ήταν απαλή, χωρίς πραγματική πειθό. «Δεν θα σταματήσω. Κάποιος πρέπει να πει την αλήθεια σε αυτό το κορίτσι. Ζει σε έναν κόσμο φαντασίας. Νομίζει ότι η δουλειά της έχει αξία. Αλλά κοίτα την μόνη, άγαμη, χωρίς περιουσία, χωρίς μέλλον». Η Μαρία άπλωσε το χέρι της και το έβαλε πάνω στο δικό μου. «Λένα, η μαμά δεν το εννοεί έτσι». Τράβηξα το χέρι μου μακριά της. «Μάλλον το εννοεί ακριβώς έτσι». «Το εννοώ», είπε η μητέρα μου κατηγορηματικά. «Και καλά κάνω που το λέω. Κάποιος πρέπει να την ξυπνήσει από αυτόν τον μικρό κόσμο που έχει φτιάξει. Δασκάλα. Σαν να είναι κάτι σπουδαίο. Σαν να αλλάζει τον κόσμο». Σηκώθηκα από το τραπέζι. Τα πόδια μου έτρεμαν. «Πού πας?» ρώτησε η μητέρα μου. «Σπίτι μου», απάντησα με σπασμένη φωνή. «Τρέχεις πάλι από την αλήθεια. Αυτό κάνεις πάντα, Λένα. Αυτός είναι ο λόγος που είσαι αποτυχία». Την ακούσα να επαναλαμβάνει τη λέξη καθώς έβγαινα από το σπίτι. Αποτυχία. Η λέξη με ακολούθησε μέχρι το αυτοκίνητό μου, μέχρι το δρόμο, μέχρι το σπίτι μου. Αποτυχία. Οδήγησα μέχρι το σπίτι μου με δάκρυα που τύφλωναν τα μάτια μου. Κάθε φανάρι που σταματούσα, κάθε διασταύρωση που περίμενα, η λέξη αποτυχία αντιχούσε στο κεφάλι μου σαν βροντί. Όταν έφτασα στο διαμέρισμά μου, έτρεξα στο μπάνιο και κοιτάχτηκα στον καθρέφτη. Το προσεκτικά βαμμένο μακιγιάζ είχε κολλήσει κάτω από τα μάτια μου από τα δάκρυα. Το όμορφο μπλε φόρεμα, που είχα επιλέξει για να κάνω καλή εντύπωση, έμοιαζε τώρα σαν μια παθητική προσπάθεια. Αποτυχία. Κάθισα στο κρεβάτι και άφησα τον εαυτό μου να κλάψει. Όχι τα ελεγχόμενα, σιωπηλά δάκρυα που είχα μάθει να χύνω μόνη μου τα τελευταία χρόνια. Αυτή τη φορά ήταν λυγμοί που κουνούσαν όλο μου το κορμί, αλόφρον κλάμα που είχα κρατήσει μέσα μου για πάρα πολύ καιρό. Γιατί πονούσε τόσο πολύ? Γιατί οι λέξεις μιας γυναίκας που δεν με εκτιμούσε ποτέ με επηρέαζαν τόσο? Μπορεί επειδή βαθιά μέσα μου φοβόμουν ότι είχε δίκιο. Κοίταξα γύρω μου το μικρό διαμέρισμα. Τα παλιά έπιπλα που είχα αγοράσει μεταχειρισμένα. Τα βιβλία που στέιβαζαν παντού επειδή δεν είχα λεφτά για επιπλέον βιβλιοθήκες. Το μικρό ψυγείο που έκανε θόρυβο όταν δούλευε. Ήμουν 34 ετών και δεν είχα τίποτα να δείξω γι' αυτό. Κανένα σπίτι, κανέναν σύντροφο. Καμία ουσιαστική οικονομική ασφάλεια. Η μητέρα μου είχε δίκιο, τι άντρας θα ήθελε μια γυναίκα σαν εμένα, αλλά καθώς αυτές οι σκέψεις με κατέκλυζαν, μια άλλη σκέψη άρχισε να σχηματίζεται. Μια σκέψη που με γέμισε όχι με λύπη, αλλά με οργή. Πού ήταν όλα τα χρήματά μου? Πού ήταν οι 56.000 ευρώ που είχα δώσει στην οικογένειά μου τα τελευταία 3 χρόνια? Σηκώθηκα και πήγα στο γραφείο μου. Άνοιξα το συρτάριο που κρατούσα όλες τις τραπεζικές μου αποδείξεις. Ναι, είχα κρατήσει καθεμία. Ακόμα και αν δεν ήξερα γιατί. Άρχισα να βγάζω τους φακέλους. Ένας φάκελος για κάθε χρόνο. Μέσα σε κάθε φάκελο, δεκάδες αποδείξεις τραπεζικών μεταφορών. 1.000 ευρώ. Στεγαστικό δάνειο. Μάρτιος 2001. 1.000 ευρώ. Στεγαστικό δάνειο. Απρίλιος 2020. 1.000 ευρώ. Στεγαστικό δάνειο. Μάιος 2020. 300.000 ευρώ. Εξόφληση χρεών. Σεπτέμβριος 2021. Ευρώ. Στεγαστικό δάνειο. Οκτώβριος 2001. Η λίστα συνεχιζόταν ατέλειωτα. Κάθε μήνας, κάθε έκτακτη ανάγκη, κάθε μικρή βοήθεια που είχαν ζητήσει. Έβγαλα τον υπολογιστή μου και άρχισα να προσθέτω τα ποσά. Το μεγάλο συνολικό ποσό που εμφανίστηκε στην οθόνη με έκανε να πάρω βαθιά ανάσα. 56.630 ευρώ. 56.630 ευρώ που είχα δώσει σιωπηλά, ανώνυμα, χωρίς αναγνώριση, χωρίς ευχαριστίες, χωρίς καν την παραδοχή ότι υπήρχα. 56.630 ευρώ που θα μπορούσαν να είχαν αλλάξει εντελώς τη δική μου ζωή.
Με αυτά τα χρήματα θα μπορούσα να είχα αγοράσει ένα μικρό διαμέρισμα. Θα μπορούσα να είχα ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Θα μπορούσα να είχα κάνει μεταπτυχιακό σε κάποιο καλό πανεπιστήμιο στο εξωτερικό. Θα μπορούσα να είχα φτιάξει την εταιρεία που ονειρευόμουν, να είχα γράψει το βιβλίο που σκεφτόμουν χρόνια. Θα μπορούσα να είχα χτίσει μια ζωή που θα έκανε τη μητέρα μου περήφανη. Αντί αυτού, είχα χτίσει τη δική της ζωή, ενώ η δική μου παρέμενε στάσιμη. Η οργή άρχισε να φουσκώνει μέσα μου. Όχι μόνο λύπη πια, αλλά πραγματικός θυμός. Θυμός για τα χρόνια που είχα χάσει. Θυμός για την αγνωμοσύνη. Θυμός για την αδικία. Και τότε, σε αυτή τη στιγμή ξεκάθαρης οργής, πήρα μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Θα τους έλεγα την αλήθεια. Την επόμενη μέρα το πρωί, κάλεσα τη μητέρα μου. Η φωνή μου ήταν ήρεμη, σχεδόν παγωμένη. «Θέλω να έρθετε όλοι στο σπίτι μου απόψε στις 8. Εσύ, ο μπαμπάς, η Μαρία και ο Γιάννης. Λένα, για χθες το βράδυ», άρχισε η μητέρα μου. «Στις 8, την διέκοψα. «Έχω κάτι σημαντικό να σας πω». Κρέμασα το τηλέφωνο πριν προλάβει να απαντήσει. Πέρασα όλη την ημέρα, προετοιμάζοντας. Εκτύπωσα κάθε τραπεζική απόδειξη, κάθε μεταφορά, κάθε πληρωμή. Τις οργάνωσα χρονολογικά σε έναν μεγάλο φάκελο. Έφτιαξα ένα υπολογιστικό φύλλο που έδειχνε το συνολικό ποσό, κατηγοριοποιημένο ανά τύπο δαπάνης. Στεγαστικό δάνειο. Ερνταραδανάλι εδέσιδε ευρώ εξόφληση χρεών. 38 ευρώ ιατρικά έξοδα. 3. Κατριζέτος ευρώ επισκευές και εξοπλισμός. 2 ευρώ διάφορα έκτακτα. 1 ευρώ συνολικό ποσό. Είχαντα έξα. 1.030 ευρώ ετοίμασα και έναν υπολογισμό του τι θα μπορούσα να είχα καταφέρει με αυτά τα χρήματα. Προκαταβολή για διαμέρισμα οθεντά τετραγωνικών στην Γλυφάδα. 55 ευρώ. Μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. 30.000 ευρώ. Κεφάλαιο για δική μου εταιρεία. 50.000 ευρώ. Στις 8 ακριβώς. Χτύπησε το κουδούνι. Όλοι είχαν έρθει μαζί. Προφανώς αφού είχαν συζητήσει πρώτα τι μπορεί να ήθελα. «Λένα», είπε η μητέρα μου καθώς μπαίνανε. «Ελπίζουμε να μην είσαι ακόμα στεναχωρημένη για χθες. Ξέρεις ότι σε αγαπάμε, αλλά κάποιες φορές πρέπει να λέμε δύσκολες αλήθειες. Καθίστε», είπα ψυχρά, δείχνοντας τον καναπέ. Κάθισαν όλοι, κοιτάζοντάς με περιέργεια και ανησυχία. Ο φάκελος με τις αποδείξεις ήταν στο τραπεζάκι μπροστά τους. «Χθες το βράδυ με αποκαλέσατε αποτυχία», άρχισα, κοιτώντας τη μητέρα μου κατάματα. «Είπατε ότι δεν έχω τίποτα να δείξω για τα 34 χρόνια της ζωής μου. Ότι δεν έχω περιουσία, ότι δεν έχω αποταμιεύσει χρήματα». «Λένα», προσπάθησε να με διακόψει η Μαρία. «Δεν τελείωσα», είπα απότομα. «Θέλω να σας εξηγήσω γιατί δεν έχω αποταμιεύσει χρήματα. Θέλω να σας πω που πήγαν όλες οι οικονομίες μου τα τελευταία 3 χρόνια». Άνοιξα τον φάκελο και άρχισα να βγάζω τις αποδείξεις μία-μία, ρίχνοντάς τες στο τραπεζάκι. Μάρτιος Διάγια 1.200 ευρώ για το στεγαστικό σας δάνειο. Απρίλιος Δογιάγωση 200. Μάιος Δεχάινταχαντεχαντεά, άλλα 1.200. Οι αποδείξεις στίβαζαν μπροστά τους. Τα πρόσωπά τους άλλαζαν χρώμα. Σεπτέμβριος 2.000 ευρώ για την εξόφληση όλων των χρεών σας. Ο άγγελος που σας έσωσε από την κατάσχεση ήμουν εγώ. Η μητέρα μου κάλυψε το στόμα της με τα χέρια. Ο πατέρας μου κοίταζε τις αποδείξεις με απορία. Οκτώβριος 2001, Νοέμβριος 2001, Δεκέμβριος 2001, κάθε μήνα. 1.200 ευρώ για το δάνειο σας. Και μετά τα έκτακτα, τα φάρμακα της μαμάς, η νέα τηλεόραση, το ψυγείο, η επισκευή της, τα ράτσας. Συνέχισα να ρίχνω αποδείξεις. Η στίβα στο τραπεζάκι γινόταν όλο και πιο ψηλή. «Γνωρίζετε ποιο είναι το συνολικό ποσό?» ρώτησα, κρατώντας το υπολογιστικό φύλλο. 56.630 ευρώ. Αυτό είναι το ποσό που έχω δώσει σιωπηλά, ανώνυμα, τα τελευταία 3 χρόνια για να κρατήσω όρθιο το σπίτι σας. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. 56.000 ευρώ που θα μπορούσαν να είχαν αγοράσει ένα διαμέρισμα. Που θα μπορούσαν να είχαν πληρώσει ένα μεταπτυχιακό στο εξωτερικό. Που θα μπορούσαν να είχαν αλλάξει εντελώς τη ζωή μου. Κοίταξα τη Μαρία.
Εσύ που δεν μπορούσες να βοηθήσεις επειδή θα έβαζες σε κίνδυνο την οικονομική σου ασφάλεια. Αυτά τα χρήματα είναι λιγότερα από το κόστος του εξοχικού σας στην Πάρο. Η Μαρία είχε γίνει κάτασπρη. Αυτή είναι η αλήθεια για την αποτυχία, συνέχισα. Αυτή είναι η αλήθεια για το γιατί δεν έχω αποταμιεύσει χρήματα, για το γιατί ζω σε ένα μικρό διαμέρισμα, για το γιατί δεν έχω χτίσει την περιουσία που περιμένατε. Τα δάκρυα άρχισαν να τρέχουν στα μάγουλα της μητέρας μου. Εγώ ήμουν ο λόγος που το σπίτι σας δεν κατασχέθηκε. Εγώ ήμουν ο λόγος που μπορούσατε να κοιμηθείτε ήσυχοι κάθε βράδυ. Εγώ ήμουν ο αόρατος φύλακας άγγελος, που κράτησε την οικογένεια μαζί. Σταμάτησα και τους κοίταξα έναν. Και χθες το βράδυ, με αποκαλέσατε αποτυχία. Για μια μακρά στιγμή, κανείς δεν μίλησε. Η μητέρα μου κοίταζε τις αποδείξεις στο τραπεζάκι σαν να ήταν κάτι που δεν μπορούσε να κατανοήσει. Ο πατέρας μου είχε βάλει το κεφάλι στα χέρια του. Η Μαρία κοίταζε το πάτωμα και ο Γιάννης έμοιαζε σαν να ήθελε να εξαφανιστεί. Τελικά, η μητέρα μου βρήκε τη φωνή της. «Λένα, δεν το ξέραμε». «Φυσικά και δεν το ξέρατε», απάντησα ψυχρά. «Γιατί κανείς σας δεν ρώτησε ποτέ. Κανείς δεν σκέφτηκε. Μήπως η Λένα μας βοηθά, όταν κάθε μήνα μαγικά βρίσκατε τα χρήματα για το δάνειο. Αλλά γιατί δεν μας το είπες?» ρώτησε ο πατέρας μου σηκώνοντας το κεφάλι του. «Γιατί?» επανέλαβα την ερώτηση. «Γιατί νόμιζα ότι κάποια στιγμή θα το καταλάβατε μόνοι σας. Γιατί περίμενα να με δείτε. Γιατί ήλπιζα ότι η αγάπη σας για εμένα θα σας έκανε να αναγνωρίσετε ότι κάποιος σας στήριζε. Ή...» Μαρία επιτέλους σήκωσε το κεφάλι. «Λένα, αν το ξέραμε. Τι θα κάνατε, Μαρία?» Την διέκοψα. «Θα με ευχαριστούσατε και μετά θα συνεχίζατε να ζητάτε βοήθεια ή θα αναλαμβάνατε επιτέλους τις δικές σας οικογενειακές υποχρεώσεις?» Η Μαρία άνοιξε το στόμα να απαντήσει, αλλά δεν βρήκε λόγια. «Ξέρεις τι με πονάει περισσότερο?» συνέχισα. «Δεν είναι τα χρήματα. Είναι ότι καθόσασταν εκεί χθες το βράδυ και γιορτάζατε πόσο επιτυχημένη είναι η Μαρία, ενώ εγώ, εκείνη που πραγματικά κράτησε την οικογένεια όρθια, με αποκαλούσατε αποτυχία». Η μητέρα μου άρχισε να κλαίει ανοιχτά. «Λένα, δεν το ξέραμε. Αν το ξέραμε. Αλλά έπρεπε να το ξέρετε», φώναξα. Και για πρώτη φορά η φωνή μου σπάραξε. «Έπρεπε να σκεφτείτε. Έπρεπε να ρωτήσετε. Έπρεπε να δείτε ότι η κόρη σας που λέτε ότι είναι αποτυχία ήταν εκείνη που σας έσωζε κάθε μήνα». Ο πατέρας μου σηκώθηκε και προσπάθησε να πλησιάσει. «Λένα μου, συγχώρεσέ μας». «Συγχώρεση», γέλασα πικρά. «Μπαμπά, για 3 χρόνια δουλεύω 14 ώρες την ημέρα για να σας στηρίξω. Δεν έχω πάει διακοπές, δεν έχω αγοράσει ούτε ένα καινούριο φόρεμα. Δεν έχω βγει για φαγητό με φίλες. Όλες μου οι χαρές, όλα μου τα όνειρα, όλες μου οι ελπίδες για το μέλλον τα έδωσα για εσάς». Η Μαρία προσπάθησε να μειώσει την ένταση. «Λένα, κανείς δεν σου ζήτησε να το κάνεις αυτό». Γύρισα και την κοίταξα με μάτια γεμάτα φωτιά. «Όχι, Μαρία. Κανείς δεν μου το ζήτησε. Αλλά κάποιος έπρεπε να το κάνει. Και ενώ εσύ βρίσκες δικαιολογίες για το γιατί δεν μπορούσες να βοηθήσεις, εγώ βρήκα τον τρόπο». «Δεν είναι δικαιολογίες», αντέδρασε η Μαρία. «Έχουμε τις δικές μας υποχρεώσεις. Εξοχικό στην Πάρο είναι υποχρέωση. Διακοπές στην Ιταλία είναι υποχρέωση. Καινούρια αυτοκίνητα κάθε 3 χρόνια είναι υποχρέωση». Η Μαρία έγινε κατακόκκινη. «Εγώ ακύρωσα τη ζωή μου για εσάς», συνέχισα. «Και εσύ ακύρωσες ένα ταξίδι στη Μύκονο για τον οικονομικό έλεγχο». Η μητέρα μου σκούπισε τα μάτια της. «Λένα, τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Πώς μπορούμε να το διορθώσουμε?» Κοίταξα τους 4 ανθρώπους που κάθονταν μπροστά μου. Η οικογένεια μου. Οι άνθρωποι για τους οποίους είχα θυσιάσει τα πάντα. «Τώρα», είπα ήσυχα. «Τώρα θέλω να σταματήσετε να με θεωρείτε αποτυχία. Θέλω να αναγνωρίσετε ότι χωρίς εμένα θα είχατε χάσει το σπίτι σας πριν 3 χρόνια. Και θέλω να μου δώσετε επιτέλους τον σεβασμό που άξιζα όλα αυτά τα χρόνια». Σταμάτησα και τους κοίταξα έναν. «Και θέλω να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα η τράπεζα Λένα είναι κλειστή». Οι λέξεις «η τράπεζα Λένα είναι κλειστή» έπεσαν στο καθιστικό
σαν βόμβα. Η μητέρα μου με κοίταξε με πανικό. «Τι εννοείς, Λένα? Δεν θα μας βοηθάς πια καθόλου». «Εννοώ», είπα, καθώς σηκωνόμουν από την καρέκλα μου, «ότι δεν θα συνεχίσω να δίνω όλες μου τις οικονομίες σιωπηλά για να καλύπτω τις ανάγκες σας, ενώ εσείς με θεωρείτε αποτυχία». Πήγα στο γραφείο μου και έβγαλα ένα χαρτί που είχα προετοιμάσει νωρίτερα. Ήταν μία επιστολή που είχα γράψει κατά τη διάρκεια της ημέρας, καθώς επεξεργαζόμουν τα συναισθήματά μου. «Αυτοί είναι οι νέοι κανόνες», είπα, διαβάζοντας από το χαρτί. Πρώτον, δεν θα δίνω άλλα χρήματα χωρίς να μου ζητηθεί σαφώς και χωρίς να ευχαριστηθώ δημόσια. Η Μαρία άνοιξε το στόμα να διαμαρτυρηθεί, αλλά την σώπασα με μία ματιά. Δεύτερον, οποιαδήποτε οικονομική βοήθεια θα είναι δάνειο με συμφωνημένες προθεσμίες αποπληρωμής, όχι δώρα. Λένα, άρχισε ο πατέρας μου. Τρίτον, συνέχισα, δεν θα ακούω άλλο σχόλια για τη ζωή μου, τις επιλογές μου ή την επαγγελματική μου πορεία. Η δουλειά μου ως εκπαιδευτικός έχει αξία και αξίζει σεβασμό. Σταμάτησα και κοίταξα τη μητέρα μου. Τέταρτον, δεν θα γίνονται άλλες συγκρίσεις μεταξύ εμού και της Μαρίας. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι με διαφορετικές επιλογές ζωής. Η Μαρία έμοιαζε σαν να ήθελε να μιλήσει, αλλά τελικά έμεινε σιωπηλή. Και πέμπτον, τελείωσα, θέλω ένα γραπτό ευχαριστώ για κάθε ευρώ που έχω δώσει τα τελευταία 3 χρόνια. Όχι επειδή θέλω να με δοξάζετε, αλλά επειδή θέλω να αναγνωρίσετε την πραγματικότητα. Έβαλα το χαρτί στο τραπεζάκι δίπλα, στις αποδείξεις. Αυτή είναι η όρη μου για να συνεχίσουμε να έχουμε οικογενειακή σχέση. Αν δεν μπορείτε να τους δεχτείτε, τότε μπορείτε να φύγετε τώρα. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Μπορούσα να δω στα πρόσωπά τους τη σύγκρουση μεταξύ ενοχής, φόβου και ανακούφισης. Ναι, ανακούφιση που επιτέλους κάποιος είχε πει την αλήθεια. Ο πατέρας μου μίλησε πρώτος. «Λένα, δεκόμαστε όλους τους όρους. Και θέλω να ξέρεις ότι λυπάμαι βαθιά. Δεν έπρεπε να γίνει έτσι». Η μητέρα μου έγνεψε με δάκρυα στα μάτια. «Έχεις δίκιο σε όλα. Ήμασταν τυφλούοι. Ήμασταν αχάριστοι». Κοίταξα τη Μαρία. «Και εσύ, Μαρία, τι έχεις να πεις?» Η αδελφή μου πήρε βαθιά ανάσα. «Λένα, νιώθω. Νιώθω φρικτά. Όλα αυτά τα χρόνια που σε θεωρούσα, που νόμιζα ότι εγώ ήμουν η πιο υπεύθυνη, η πιο επιτυχημένη». Σταμάτησε και σκούπισε τα μάτια της. «Η αλήθεια είναι ότι εσύ ήσουν η πιο υπεύθυνη από όλους μας. Εσύ έκανες αυτό που εγώ δεν είχα το θάρρος να κάνω». Η παραδοχή της με ξάφνιασε. Δεν περίμενα τόσο ειλικρίνεια από τη Μαρία. «Αλλά θέλω να ξέρεις», συνέχισε, «ότι από εδώ και πέρα θα αναλάβω τις δικές μου υποχρεώσεις. Θα βοηθάω τους γονείς μας όπως έπρεπε να κάνω από την αρχή». Κοίταξα τους 4 ανθρώπους μπροστά μου. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, έβλεπα όχι απλώς την οικογένειά μου, αλλά ανθρώπους που με αναγνώριζαν ως άτομο με αξία και όρια. «Υπάρχει κάτι ακόμα που θέλω να πω», πρόσθεσα. «Αυτά τα 3 χρόνια με έκαναν να καταλάβω κάτι σημαντικό. Η αγάπη χωρίς σεβασμό δεν είναι αληθινή αγάπη. Είναι εκμετάλλευση». Η μητέρα μου κοίταξε κάτω. «Σας αγαπάω όλους. Αλλά δεν θα επιτρέψω ξανά να με αγαπάτε με όρους που με καταστρέφουν. Η αγάπη πρέπει να είναι αμοιβαία, με σεβασμό και αναγνώριση». Πήρα μία βαθιά ανάσα. «Από εδώ και πέρα, θα με αγαπάτε όπως είμαι. Μία επιτυχημένη εκπαιδευτικό που αξίζει σεβασμό και εκτίμηση, ή δεν θα με αγαπάτε καθόλου». Και για πρώτη φορά στη ζωή μου, ήμουν έτοιμη να δεχτώ και τις 2 επιλογές. Οι εβδομάδες που ακολούθησαν την αποκάλυψη ήταν αλόκοτες και γεμάτες προσαρμογές. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, δεν είχα την ανησυχία του μηνιαίου τραπεζικού εμβάσματος να με απασχολεί. Το χρηματικό βάρος είχε αρθεί από τους ώμους μου, αλλά είχε αντικατασταθεί από μια διαφορετική ένταση, την αναμονή να δω αν η οικογένειά μου θα τήραγε τις υποσχέσεις της. Η πρώτη αλλαγή έγινε αισθητή 3 μέρες αργότερα. Η μητέρα μου με κάλεσε, όχι για να ζητήσει χρήματα, αλλά για να μου πει ότι είχε μιλήσει με τη Μαρία και ότι η αδελφή μου θα ανελάμβανε το μηνιαίο στεγαστικό δάνειο από τον επόμενο μήνα. «Και Λένα», πρόσθεσε με φωνή γεμάτη συγκίνηση, «ξεκίνησα να γράφω τις ευχαριστήριες επιστολές που μου ζήτησες.
μία για κάθε μεταφορά που έκανες. Θα στις στείλω όλες μαζί όταν τις τελειώσω. Η δεύτερη αλλαγή ήρθε από τον πατέρα μου. Μου τηλεφώνησε για να μου πει ότι είχε βρει μερική απασχόληση σε μια κατασκευαστική εταιρεία. Δεν είναι πολλά χρήματα, Λένα μου, αλλά θέλω να συνεισφέρω. Δεν θέλω να εξαρτώμαι από τα παιδιά μου. Η φωνή του είχε κάτι διαφορετικό, περηφάνεια. Ίσως για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωθε πάλι χρήσιμος. Αλλά η μεγαλύτερη αλλαγή ήρθε από τη Μαρία. 2 εβδομάδες μετά την αποκάλυψη, εμφανίστηκε στην πόρτα μου το Σάββατο το πρωί, κρατώντας 2 φλιτζάνια καφέ. «Μπορώ να μπω?» ρώτησε ντροπαλά. Καθίσαμε στο μικρό μπαλκόνι μου και για πρώτη φορά μετά από χρόνια μιλήσαμε σαν αδελφές, όχι σαν ανταγωνίστριες. «Λένα, έχω κάνει πολλή σκέψη», άρχισε. «Όλα αυτά τα χρόνια νόμιζα ότι ήμουν η επιτυχημένη αδελφή επειδή είχα περισσότερα χρήματα και ένα μεγαλύτερο σπίτι. Αλλά τώρα καταλαβαίνω ότι εσύ έκανες κάτι που εγώ δεν θα είχα ποτέ το θάρρος να κάνω». Σταμάτησε και με κοίταξε. «Εσύ θυσίασες τη δική σου άνεση για την οικογένεια. Εγώ θυσίασα την οικογένεια για τη δική μου άνεση». Τα λόγια της με ένωσαν. Δεν ήταν μόνο μια απολογία, ήταν αναγνώριση. «Θέλω να κάνω κάτι», συνέχισε. «Θέλω να σου επιστρέψω όλα τα χρήματα που έδωσες. Δεν όλα μαζί, ξέρω ότι είναι πολλά, αλλά σιγά σιγά. 1.000 € το μήνα μέχρι να τα αποπληρώσω όλα». Την κοίταξα με έκπληξη. «Μαρία, δεν χρειάζεται». «Χρειάζεται», μου απάντησε κατηγορηματικά. «Χρειάζεται για μένα. Χρειάζεται για να νιώσω ότι έκανα κάτι σωστό τελικά». Κατά τη διάρκεια των επόμενων εβδομάδων άρχισα να αναστοχάζομαι πάνω στην εμπειρία μου. Η θυμός που είχα νιώσει είχε μετατραπεί σε κάτι πιο επικοδομητικό, σε κατανόηση της δικής μου αξίας. Για πρώτη φορά εδώ και χρόνια, άρχισα να ξοδεύω χρήματα για τον εαυτό μου. Αγόρασα κάποια νέα ρούχα. Πήγα σε ένα κομμωτήριο και έκοψα τα μαλλιά μου σε ένα νέο στυλ. Εγγράφηκα σε μαθήματα Ισπανικών που ήθελα να κάνω εδώ και χρόνια. Κάθε μικρή αγορά ήταν μια δήλωση. Αξίζω αυτό. Επίσης, άρχισα να μιλάω ανοιχτά με τις φίλες μου για αυτό που είχα περάσει. Η Άννα και η Σοφία ήταν σοκαρισμένες όταν τους είπα την ιστορία. «Λένα, πώς άντεξες όλα αυτά μόνη?» με ρώτησε η Άννα. «Δεν το ήξερα ότι ήταν λάθος», απάντησα ειλικρινά. «Νόμιζα ότι αυτό κάνουν οι οικογένειες. Οι οικογένειες βοηθάνε η μία την άλλη», είπε η Σοφία. «Αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Όχι σε βάρος ενός μέλους». Οι συζητήσεις αυτές με βοήθησαν να καταλάβω ότι δεν ήμουν τρελή που ένιωθα εκμεταλλευμένη. Ότι τα συναισθήματά μου ήταν έγκυρα. 1 μήνα μετά την αποκάλυψη, έφτασε ένας φάκελος στο ταχυδρομείο μου. Μέσα ήταν 48 χειρόγραφες σελίδες, μία ευχαριστήρια επιστολή για κάθε μεταφορά που είχα κάνει. Η μητέρα μου είχε γράψει την ημερομηνία, το ποσό και μία προσωπική ευχαριστία για κάθε μία. Διάβασα μερικές από αυτές και έκλαψα όχι από λύπη αυτή τη φορά αλλά από ανακούφιση. Επιτέλους, η θυσία μου είχε αναγνωριστεί. 2 μήνες μετά την αποκάλυψη, συνειδητοποίησα ότι ενώ είχα λύσει το πρόβλημα με την οικογένειά μου, υπήρχαν βαθύτερα ζητήματα που χρειάζονταν προσοχή. Οι 3 χρόνια σιωπηλής θυσίας είχαν αφήσει τα σημάδια τους στην ψυχική μου υγεία. Το πρώτο βήμα ήταν να παραδεχτώ ότι χρειαζόμουν βοήθεια. Κάλεσα μια ψυχολόγο που μου είχε συστήσει η Άννα και κανόνισα το πρώτο μου ραντεβού. «Γιατί αποφασίσατε να έρθετε?» με ρώτησε η κυρία Θεοδόρου στη πρώτη μας συνάντηση. «Γιατί ανακάλυψα ότι έχω ζήσει 3 χρόνια σε έναν κόσμο φαντασίας, όπου νόμιζα ότι η αγάπη σημαίνει αυτοκαταστροφή», απάντησα. Κατά τη διάρκεια των πρώτων συνεδριών, αρχίσαμε να εξερευνούμε το παρελθόν μου. Η κυρία Θεοδόρου με βοήθησε να δω πώς τα παιδικά μου βιώματα, το να είμαι πάντα στη σκιά της Μαρίας, το να αγωνίζομαι για προσοχή, είχαν διαμορφώσει την ενήλικη συμπεριφορά μου. «Μάθατε από μικρή ηλικία ότι η αξία σας εξαρτιόταν από το τι μπορούσατε να προσφέρετε στους άλλους», μου εξήγησε. «Όχι από το ποια ήσασταν ως άτομο». Αυτή η αποκάλυψη ήταν οδυνηρή αλλά απελευθερωτική. Για πρώτη φορά κατάλαβα γιατί είχα αναλάβει τον ρόλο του σιωπηλού σωτήρα της οικογένειας, ήταν ο μόνος τρόπος που ήξερα να κερδίσω αγάπη.
Άρχισα να κρατάω ημερολόγιο, γράφοντας τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου κάθε βράδυ. Η γραφή με βοήθησε να επεξεργαστώ συναισθήματα που είχα καταπιέσει για χρόνια. Σήμερα αγόρασα ένα βιβλίο χωρίς να σκεφτώ αν έχω δικαίωμα να ξοδέψω τα χρήματα. Έγραψα μια μέρα. Μικρό βήμα, αλλά ένιωσα περήφανη. Η Μαρία μου έστειλε το πρώτο χιλιάρικο σήμερα. Έγραψα άλλη μια μέρα. Δεν το περίμενα να νιώσω τόσο ανακούφιση. Δεν είναι για τα χρήματα. Είναι για το ότι τηρεί την υπόσχεσή της. Στη θεραπεία μάθαινα επίσης να θέτω όρια, όχι μόνο με την οικογένειά μου, αλλά και με άλλους ανθρώπους στη ζωή μου. Όταν ένας συνάδελφος μου ζήτησε να αναλάβω την προπαρασκευή μιας εκδήλωσης που δεν ήταν δική μου ευθύνη, τον ευγενικά αρνήθηκα. Δεν μπορώ να αναλάβω επιπλέον καθήκοντα αυτή την περίοδο, του είπα. Ήταν η πρώτη φορά που είπα όχι σε κάτι χωρίς να νιώσω ενοχές. 6 μήνες μετά την έναρξη της θεραπείας, η κυρία Θεοδόρου μου έδωσε μια άσκηση που άλλαξε την οπτική μου. Θέλω να γράψετε μια επιστολή στον εαυτό σας στα 23, όταν αρχίσατε τη δουλειά σας ως εκπαιδευτικός. Τι θα θέλατε να ξέρει εκείνη η νεαρή γυναίκα? Η επιστολή που έγραψα ήταν γεμάτη συμπόνια για το νεότερο εαυτό μου. Αγαπημένη Λένα, η αξία σου δεν καθορίζεται από το πόσα χρήματα δίνεις στους άλλους. Η επαγγελματική σου επιλογή έχει νόημα και αξία. Μην φοβάσαι να κάνεις ερωτήσεις όταν κάτι δεν φαίνεται δίκαιο. Και παραπάνω απ' όλα, θυμήσου ότι αξίζεις αγάπη απλώς επειδή υπάρχεις, όχι επειδή κάνεις κάτι για αυτήν. Παράλληλα με τη θεραπεία, άρχισα να χτίζω νέες φιλίες και να εμπλουτίζω τις υπάρχουσες. Εγγράφηκα σε μια ομάδα βιβλίου στη γειτονιά μου, όπου γνώρισα ανθρώπους που εκτιμούσαν τις απόψεις μου και την προσωπικότητά μου. Άρχισα επίσης να συμμετέχω σε εθελοντικές δράσεις για εκπαιδευτικά προγράμματα παιδιών με δυσκολίες. Η εργασία αυτή μου θύμισε γιατί είχα επιλέξει να γίνω εκπαιδευτικός από την αρχή, όχι για τα χρήματα, αλλά για τη χαρά που έβλεπα στα μάτια των παιδιών όταν καταλαβαίναν κάτι νέο. Στο τέλος του πρώτου χρόνου θεραπείας, η κυρία Θεοδόρου με ρώτησε «Πώς νιώθετε τώρα για τον εαυτό σας?» «Νιώθω ολόκληρη», απάντησα μετά από σκέψη. «Για πρώτη φορά στη ζωή μου, νιώθω ότι αξίζω τη θέση που καταλαμβάνω στον κόσμο». 1 χρόνο μετά από εκείνο το οδυνηρό δείπνο που άλλαξε τα πάντα, βρίσκομαι ξανά στο ίδιο σπίτι στους αμπελόκηπους. Αλλά αυτή τη φορά όλα είναι διαφορετικά. Φτάνω στην πόρτα με αυτοπεποίθηση που δεν είχα πριν. Φοράω ένα καινούριο κόκκινο φόρεμα που αγόρασα χωρίς να υπολογίσω 2 φορές το κόστος. Τα μαλλιά μου είναι κομμένα σε ένα μοντέρνο κούρεμα που με κάνει να νιώθω όμορφη και για πρώτη φορά μετά από χρόνια χαμογελάω πραγματικά. «Λένα», φωνάζει η μητέρα μου όταν ανοίγει την πόρτα. Το χαμόγελό της είναι ζεστό και γνήσιο. «Τι όμορφη που είσαι. Έλα, όλοι σε περιμένουμε». Μπαίνω στο καθιστικό και βλέπω μια σκηνή που θα έμοιαζε οικία πριν 1 χρόνο. Αλλά τώρα έχει βαθύτερη σημασία. Ο πατέρας μου, που τώρα εργάζεται σταθερά σε μια κατασκευαστική εταιρεία, σηκώνεται να με αγκαλιάσει. Η Μαρία και ο Γιάννης κάθονται στον καναπέ, αλλά αυτή τη φορά δεν κυριαρχούν στη συζήτηση. «Πώς πάει το καινούριο πρόγραμμα στο σχολείο?» με ρωτάει ο πατέρας μου με γνήσιο ενδιαφέρον. Του εξηγώ για το καινοτόμο πρόγραμμα ψηφιακής εκπαίδευσης που ανέπτυξα για παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες. Το Υπουργείο Παιδείας το έχει επιλέξει ως πιλωτικό πρόγραμμα για εφαρμογή σε όλα τα σχολεία της Αττικής. «Είμαστε τόσο περήφανοι για εσένα», λέει η μητέρα μου, και στη φωνή της ακούγεται πραγματική υπερηφάνεια. Η δασκάλα που αλλάζει τη ζωή των παιδιών. Η λέξη «δασκάλα» τώρα ακούγεται διαφορετικά. Όχι σαν υποτίμηση, αλλά σαν αναγνώριση. «Και πώς πάει το μεταπτυχιακό?» ρωτάει η Μαρία. «Έχω ξεκινήσει ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στην ειδική αγωγή στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, κάτι που μπόρεσα να κάνω τώρα που δεν δίνω όλες μου τις οικονομίες αλλού. Απαιτητικό αλλά συναρπαστικό», απαντάω. Η διπλωματική μου εργασία είναι για τη χρήση τεχνολογίας στην εκπαίδευση παιδιών με αυτισμό. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, η συζήτηση ρέει φυσικά μεταξύ όλων. Δεν είμαι πια η σιωπηλή παρουσία στη γωνία. Οι απόψεις μου ζητούνται και εκτιμώνται. «Λένα», λέει η Μαρία σε μια στιγμή,
Θέλω να ξέρεις ότι τελείωσα την αποπληρωμή του τελευταίου τμήματος αυτό το μήνα. Έχει τηρήσει την υπόσχεσή της. Κάθε μήνα για έναν ολόκληρο χρόνο, έστελνε 1.000 ευρώ μέχρι να μου επιστρέψει όλο το ποσό που είχα δώσει στην οικογένεια. Σε ευχαριστώ, της λέω ειλικρινά. Όχι μόνο για τα χρήματα, αλλά για το ότι τήρησες τον λόγο σου. Εσύ με έμαθες τι σημαίνει πραγματική υπευθυνότητα, απαντάει. Μετά το δείπνο, καθώς πίνουμε καφέ, η μητέρα μου φέρνει ένα παλιό άλμπουμ φωτογραφιών. Έβγαλα κάποιες παλιές φωτογραφίες για να τις βάλω σε καινούρια κορνίζα, λέει. Καθώς φιλομετράμε το άλμπουμ, βλέπω όλες εκείνες τις φωτογραφίες όπου εγώ ήμουν στην άκρη, εντελώς απούσα. Αλλά τώρα δεν με πληγώνουν όπως παλιά. Είναι μέρος του παρελθόντος. Θέλω να βγάλουμε μια καινούρια οικογενειακή φωτογραφία, λέει η μητέρα μου. Μία όπου όλοι είμαστε ίσοι. Συμφωνούμε και τοποθετούμαστε για τη φωτογραφία. Αυτή τη φορά, εγώ στέκομαι στο κέντρο. Όχι επειδή κάποιος με έβαλε εκεί, αλλά επειδή κατέχω τη θέση μου με αυτοπεποίθηση. Καθώς προετοιμάζομαι να φύγω, ο πατέρας μου με πλησιάζει. «Λένα», μου λέει ήσυχα, «θέλω να ξέρεις ότι κάθε μέρα σκέφτομαι τη θυσία που έκανες για εμάς. Δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Και εγώ δεν θα ξεχάσω τι έμαθα από όλη αυτή την εμπειρία», του απαντάω. Έμαθα την αξία μου. Οδηγώντας προς το σπίτι μου ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα που νίκιασα, προς τιμήν μου, με τα χρήματα που επέστρεψε η Μαρία, σκέφτομαι τη διαδρομή που έχω διανύσει. Από μια γυναίκα που πίστευε ότι η αξία της καθοριζόταν από τη θυσία της, έγινα κάποια που ξέρει ότι αξίζει αγάπη και σεβασμό χωρίς όρους. Από μια σιωπηλή δότρια, έγινα κάποια που ξέρει πότε και πώς να θέσει όρια. Από μια αόρατη κόρη, έγινα μια γυναίκα που φωτίζει τον χώρο όπου βρίσκεται. Η ιστορία μου δεν είναι ιστορία εκδίκησης, αλλά ιστορία ανάκτησης. Ανάκτησης της φωνής μου, της αξιοπρέπειάς μου, της θέσης μου στον κόσμο και πιο σημαντικό από όλα, είναι ιστορία ελπίδας για κάθε γυναίκα που νιώθει αόρατη, για κάθε άνθρωπο που πιστεύει ότι η αγάπη απαιτεί αυτοκαταστροφή. Αξίζουμε καλύτερα. Αξίζουμε να μας βλέπουν, να μας εκτιμούν, να μας αγαπούν για αυτό που είμαστε. Και μερικές φορές, για να το επιτύχουμε αυτό, πρέπει να μάθουμε να λέμε αρκετά.